Καλημέρα και καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε που με την παρουσία σας στηρίζετε άλλη μία δράση του συλλόγου μας και που γίνεται με συνδιοργάνωση το Δήμο Λευκάδος. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τη νευρολόγο μας Νίκη Μακρυγιώργου που θα μας ενημερώσει για αυτή την νόσο και επειδή σε αυτή την περίσταση η κατάρτιση και η γνώση σώζει και όχι η πρόληψη, η κυρία Μακρυγιώργου δούλεψε αρκετά καιρό για να μας ενημερώσει και να μας καταρτήσει για τις κλίνες κατά πλάκας. Ευχαριστούμε για την τιμή που μας κάνει ο Σύλλογος Αθηναίων Σκλήνης κατά πλάκας και συμμετέχει στην ημερίδα μας. Ο Σύλλογος εκπροσωπείται από την Αντιπρόεδρο, η κυρία Μαρία Σπανίδου, και μέλος του Συλλόγου, και την Αλίνα Τριανταφύλλου, συγγραφέας και μέλος του Συλλόγου. Επίσης, θα ήθελα να ευχαριστήσω από καρδιάς τη Δέσποινα Σικιώτη και την Πάτη Καλού, που χωρίς καμία αντίρρηση και δεύτερη σκέψη δέχτηκαν να είναι βοηθοί της κυρίας Τριανταφύλλου, που θα παρουσιάσει τη συλλογή ποιημάτων της με ένα μοναδικό της τρόπο. Καλή σας ακρόαση και σας ευχαριστώ ξανά. Θα ήθελα να διαβάσω το χαιρετισμό του κυρίου Αντιπεριφερειάρχη, που δεν μπόρεσε να είναι μαζί μας σήμερα. Κυρίες και κύριοι, με μεγάλη χαρά καλωσορίζουμε στο νησί μας την Αντιπρόεδρο και τα μέλη του Συλλόγου Ατόμων με Σκλήνης κατά πλάκας Αττικής και τους ευχαριστούμε που είναι κοντά μας σε μια εκδήλωση που είναι πράγματι πολύ σημαντική, καθώς η ασθένεια αυτή επηρεάζει τις ζωές χιλιάδων συνανθρώπων μας και των οικογενειών τους. Με ιδιαίτερο ενδιαφέρον αναμένουμε να ακούσουμε τη διακεκριμένη νευρολόγο κυρία Νίκη Μακρυγιώργου, που θα τοποθετηθεί πάνω στην ασθένεια και τις τελευταίες εξελίξεις της θεραπείας της, έχοντας πάντα κατά νου ότι η σκλήρυνση κατά πλάκας αποτελεί μια πολυδιάστατη νόσο που απαιτεί ολιστική προσέγγιση και για την αντιμετώπιση της. Τα θερμά μου συγχαρητήρια για τη διοργάνωση αυτή της ημερίδας στο Σύλλογο Ατόμων της Σκλήνης κατά πλάκας Αττικής, την αντιπρόεδρό του, κυρία Μαρία Σπανίδου, καθώς και την κυρία Αλίνα Τριανταφύλλου. Τα ποίηματά της, τα οποία θα απολαύσουμε σήμερα στο Κέντρο Κοινότητας του Δήμου μας και φυσικά στον ιδιαίτερα δραστήριο Μορφωτικό Σύλλογο Γαλλιωνίου και την πρόεδρο κυρία Εφη Γεωργάκη. Εύχομαι από καρδιάς καλή επιτυχία στην ημερίδα σας, ο Αντιπεριφερειάρχης Αντώνης Σουβίτσας. Θα ήθελα να σας πήγαινα μια καλημέρα, ένα χαιρετισμό η κυρία Αντιδήμαρχος Μαρία Μαργέλη, η οποία βοήθησε, γιατί είμαστε συνδιοργανωτές σε αυτή την ημερίδα. Κυρία Μαρία. Καλημέρα σε όλους και όλες. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για τη συμμετοχή σας στη σημερινή εκδήλωση που συνδιοργανώθηκε από το Δήμο μας μέσω του Κέντρου Κοινότητας και το Μορφωτικό Σύλλογο Καλλιγωνίου. Η σημερινή εκδήλωση έχει σαν στόχο την ενημέρωσή μας, καθώς επίσης και την ευαισθητοποίηση της κοινωνίας μας σε σχέση με τις επιπτώσεις της ασθένειας στην καθημερινότητα των πασχόντων και των οικογενειών τους. Εύχομαι δύναμη, ψυχραιμία και θετική ψυχολογία στους ασθενείς. Να συνεχίσουν οι γιατροί τις έρευνές τους που αποδίδουν θετικά τα τελευταία χρόνια και ελπίζω η συγκεκριμένη ασθένεια πολύ σύντομα να είναι πλήρως αντιμετωπίσιμη. Ευχαριστώ και πάλι. Ο λόγος στους ομιλητές μας, στους εξαιρετικούς ομιλητές μας. Κυρία Σπανίδου θα μας πει το χαιρετισμό της. Αγαπητές φίλες και φίλοι, είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή να βρίσκομαι σήμερα μαζί σας σε αυτή την ιδιαίτερη εκδήλωση που διοργανώνεται για την ενημέρωση και υποστήριξη των ατόμων με σκλήρυνση κατά πλάκας και μέσα από τέτοιες συναντήσεις αναδεικνύεται η δύναμη και η σημασία της αλληλεγγύης και η ανάγκη για ουσιαστική πληροφόρηση και ενδυνάμωση. Θα ήθελα να ξεκινήσω με θερμές ευχαριστίες στο Δήμαρχο Λευκάδας κύριο Βεργίνη Ξενοφών και την πολύτιμη στήριξη και φιλοξενία του. Επίσης, ένα μεγάλο ευχαριστώ στην πρόεδρο του Μορφωτικού Συλλόγου, την κυρία Έφη Γεωργάκη, η οποία είναι πρόεδρος του Μορφωτικού Συλλόγου Καλλιγωνίου Λευκάδας, που μας προσκάλεσε να παραβρεθούμε σήμερα εδώ, χάρη στην οποία μπορούμε να προωθήσουμε το μήνυμα της αλληλεγγύης και της συνεργασίας με ακόμα μεγαλύτερη επιτυχία. Ο σύλλογός μας είναι μη κερδοσκοπικός και ιδρύθηκε το 2007 από ασθενείς με στόχο την πλήρη υποστήριξη και εξυπηρέτηση των ατόμων με πολλαπλή σκλήρυνση σε κάθε πτυχή της ζωής τους. Από την ενημέρωση σχετικά με τις εξελίξεις στον επιστημονικό και φαρμακευτικό τομέα μέχρι την ψυχολογική και κοινωνική στήριξη, ο σύλλογός μας είναι εδώ για να προσφέρει βοήθεια σε κάθε στάδιο αυτής της δύσκολης πορείας. Στο σύλλογο υπάρχουν εγγεγραμμένα 2.300 μέλη από όλη την Ελλάδα, αλλά κυρίως από την Αττική. Οι στόχοι του Συλλόγου είναι όλα αυτά τα χρόνια της λειτουργίας του
η στήριξη των ατόμων με σκλήρυνση και των οικογενειών τους, τόσο σε προσωπικό όσο και σε επαγγελματικό επίπεδο. Η παροχή αξιόπιστης και έγκριτης ενημέρωσης ανεξάρτητα από τον τόπο διαμονής τους. Η άρση του αρχικού σοκ που συνοδεύει τη διάγνωση με συμβουλευτική στήριξη για τους νεοδιαγνωσθέντες. Η ενίσχυση της επικοινωνίας και της αλληλοϊποστήριξης τόσο για τους ασθενείς όσο και για τις οικογένειές τους. Η συνεργασία με ιατρικές και επιστημονικές ειδικότητες για την καλύτερη αντιμετώπιση της ασθένειας. Και η διεκδίκηση προνοιακών παροχών και η νομική κατοχήρωση των δικαιωμάτων των ασθενών. Όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, έχουμε τη χαρά να προσφέρουμε ένα ευρύ φάσμα δραστηριοτήτων που καλύπτουν τις ανάγκες των μελών μας και αυτές περιλαμβάνονται σε ομάδες όπως πιλάτες για τη βελτίωση της σωματικής ευεξίας και ευληγησίας, αυτοάμυνας για άτομα με ειδικές ανάγκες, προσφέροντας στα μέλη την αίσθηση της ασφάλειας και της αυτοεκτίμησης, σωματικής έκφρασης, μυϊκής ενδυνάμωσης με φυσιοθεραπευτή σε πισίνα, ομάδες ψυχολογικής υποστήριξης, φυσικοθεραπεία, ψυχόδραμα, ανάγνωση βιβλίου. Προσκαλώ όλους σας να ενημερωθείτε, να συμμετέχετε στις δράσεις μας και να ενισχύσουμε μαζί την κοινότητά μας, ώστε κάθε άτομο με σκλήρυνση κατά πλάκας να έχει πρόσβαση στην υποστήριξη και στην ενημέρωση που χρειάζεται. Και θέλω να τελειώσω με μια πάρα πολύ αγαπημένη μου φράση του Αντρέ Μπρετόν. Ο άνθρωπος είναι η απάντηση όποια και αν είναι η ερώτηση. Ευχαριστώ. Ξεκινήσει η Λίνα Μακρυγιώργου να μας καταρτήσει, όπως σας είπα πριν, με έναν πάρα πολύ αξιόλογο τρόπο. Καταρχήν καλημέρα σας και εγώ να ευχαριστήσω τον Μορφωτικό Σύλλογο Σκαλιγονίου όπως και το Δήμο Λευκάδας για την τιμητική πρόσκληση και επίσης να καλωσορίσω και τις εκπροσώπους της εταιρείας Πασχόντων, του Συλλόγου Πασχόντων για σκλήρυνση κατά πλάκας και θα προσπαθήσω να σας δώσω ορισμένες γνώσεις, ορισμένες πληροφορίες για αυτή την τόσο δύσκολη νόσο, η οποία αφορά κυρίως νέα άτομα και η οποία μπορεί να προκαλέσει αναπηρία. Ας ξεκινήσουμε με ορισμένα τέσσερα περιστατικά, τα οποία θα δείτε πόσα πολλά πρόσωπα μπορεί να έχει η νόσος αυτή και με πολλούς διαφορετικούς τρόπους μπορεί να εκδηλώνεται. Το πρώτο περιστατικό, μια γυναίκα Καυκάσια 35 ετών, παντρεμένη και μητέρα 3 παιδιών, νιώθει συνέχεια εξουθένωση και δεν μπορεί να οδηγήσει λόγω προβλημάτων στην όραση και αιμοδιών στα κάτω άκρα. Ο Μιχάλης, ένας άντρας, Καυκάσιος και αυτός, 25 ετών, σταμάτησε να δουλεύει λόγω προβλημάτων με την ούρησή του και τη μνήμη του. Η Μαρία, ένα νεαρό κορίτσι 10 ετών, έχει συχνές πτώσεις και διαγνώστηκε με πολλαπλή σκλήρυνση. Η Μαργαρίτα, μια γυναίκα Καυκάσια 47 ετών, άγαμη, δεν μπορεί πλέον να φροντίσει τον εαυτό της. Ας πούμε 2 λόγια για την ιστορία. Την πρώτη αλλοιώσεις της νόσου της παρατήρησε ο Γάλλος νευρολόγος ο Κρουβελιέρ το 1841. Όμως στη συνέχεια ο μεγάλος νευρολόγος ο Σαρκό, Γάλλος και αυτός, ο οποίος το 1861 περιέγραψε την νόσο σαν ξεχωριστή παθολογική οντότητα και μάλιστα προσέλαβε και μία γυναίκα με σκλήρυνση κατά πλάκα σαν καμαριέρα του για να μπορέσει να παρακολουθήσει την εξέλιξη της νόσου από κοντά. Τώρα, τι είναι η πολλαπλή σκλήρυνση? Είναι μια σοβαρή αυτοάνωση νευρολογική νόσος, η οποία προσβάλλει το κεντρικό νευρικό σύστημα, δηλαδή τον εγκέφαλο, τα οπτικά νεύρα και το νοτιαίο μυαλό. Έχει σαν χαρακτηριστικό την εμφάνιση βλαβών, ουλών, πλακών όπως λέγονται, σε πολλές περιοχές του κεντρικού νευρικού συστήματος. Γι' αυτό και ονομάζεται σκλήρυνση κατά πλάκας, επειδή εμφανίζονται αυτές οι πλάκες, και γι' αυτό ονομάζεται και πολλαπλή σκλήρυνση, επειδή αφορά πολλές περιοχές του κεντρικού νευρικού συστήματος. Προσβάλλει συνήθως νέα άτομα, παλαιότερα προκαλούσε μόνιμη κινητική αναπηρία. Τώρα όμως με την πρόοδο της νευροανοσολογίας υπάρχουν πολλές θεραπευτικές επιλογές και η νόσος έχει καλύτερη πορεία στη διάρκεια της ζωής. Μπορεί να μην προκαλέσει υποχρεωτικά αναπηρία. Εμφανίζει όμως μια μεγάλη ετερογένεια τόσο στα συμπτώματα, στην ηλική εμφάνιση, στην πορεία και στην πρόγνωση.
Είναι νόσος και φλεγμονώδης και εκφυλιστική. Βρίσκεται σε μία συνεχή ενεργότητα σε όλη τη διάρκεια της ζωής, πλην της τρίτης ηλικίας. Το κύριο κλινικό χαρακτηριστικό είναι η εμφάνιση υποτροπών νευρολογικών, δηλαδή διακριτών συμπτωμάτων εκδηλώσεις από το κεντρικό νευρικό σύστημα ανάλογα με την περιοχή της βλάβης, που άλλοτε υποχωρούν πλήρως και άλλοτε δεν υποχωρούν. Και επίσης το παθογνωμονικό είναι η εμφάνιση των πλακών στη μαγνητική τομογραφία σε όλο το κεντρικό νευρικό σύστημα. Υπάρχει βέβαια το λεγόμενο κλινικό ακτινολογικό παράδοξο, όπου ένας ασθενής μπορεί να μην έχει τίποτα ή να εμφανίζει μόνο ένα επεισόδιο και η μαγνητική να είναι γεμάτη με πλάκες. Ουσιαστικά τι γίνεται? Το ανοσοποιητικό σύστημα επιτίθεται και καταστρέφει το περίβλημα της μυελίνης που προσβάλλει τους νευρώνες του κεντρικού νευρικού συστήματος, αλλά ταυτόχρονα προσβάλλει και τους νευράξονες, με αποτέλεσμα να γίνονται μόνιμες βλάβες. Όπως ξέρετε, σιγά σιγά με τα χρόνια έχουμε μια ελάττωση του νευρολογικού μας αποθέματος με την ηλικία, αλλά αυτό, οι εφεδρείες του εγκεφάλου είναι πολύ λιγότερες σε άτομα που πάσχουν με πολλαπλή σκλήρυνση. Αυτό φαίνεται σε αυτό το σχήμα, όπου η κάθε όση, η κάθε βλάβη στο κεντρικό νευρικό σύστημα, όπως βλέπετε με τις μπάρες αυτές, η κάθε υποτροπή που εμφανίζει μπορεί να ελαττώνει την υγιή νευρολογική εφεδρεία των υγιών κυττάρων του εγκεφάλου, με αποτέλεσμα ο εγκέφαλος να μην μπορεί να προσαρμόζεται και σταδιακά να εξαντλείται. Η πολλαπλή σκλήρυνση δεν είναι μεταδοτική, δεν είναι άμεσα κληρονομική, δεν προκαλεί πάντα αναπηρία και δεν είναι θανατηφόρος. Πολύ σπάνια υπάρχει πολύ σοβαρή νόσος με πάρα πολλές υποτροπές που μπορεί να καταλήξουν ακόμα και σε θάνατο, αλλά αυτά είναι πολύ σπάνια περιστατικά. Η διάγνωση με πολλαπλή σκλήρυνση δεν είναι λόγος να διακόψει κάποιος την εργασία του, ούτε να διακόψει δραστηριότητες που προκαλούν χαρά και απόλαυση, ούτε λόγος για να μην κάνει οικογένεια. Πότε εμφανίζεται τώρα η πολλαπλή σκλήρυνση? Συνήθως αφορά νέα άτομα, διαγιγνώσκεται στις ηλικίες μεταξύ 20 και 50 ετών. Σπανίως διαγιγνώσκεται σε νεαρά παιδιά και σε ηλικιωμένους. Είναι πιο συχνή στις γυναίκες σε σχέση με τους άντρες σε αναλογία 2 έως 3 προς 1 και είναι πιο συχνή σε άτομα με καταγωγή από τη Βόρεια Ευρώπη, Καναδά και Βόρεια Αμερική. Είναι πιο συχνή στους Καυκάσιους σε σχέση με τους Ισπανικής ή Αφρικανοαμερικανικής καταγωγής και είναι σπάνια στους Ασιάτες. Παρατηρείται μια αύξηση της συχνότητας στις τελευταίες δεκαετίες επειδή υπάρχει μια αλλαγή των κριτηρίων διάγνωσης. Παλιότερα τα κριτήρια της διάγνωσης ήταν χαλαρά, ήταν πολύ πιο, δεν ήταν τόσο αυστηρά. Μπορούσαμε να παρακολουθήσουμε τους ασθενείς για να πούμε ότι σε 1 έως 2 χρόνια θα αναπτύξουν βέβαιη πολλαπλή σκλήρυνση. Τώρα όμως από το 2017 με τα κριτήρια McDonald, έτσι λέγονται ευρέως, και με την ευρεία χρήση βέβαια της μαγνητικής τομογραφίας η νόσος έχει μεγαλύτερη συχνότητα. Αποκαλύπτονται πιο εύκολα τα περιστατικά. Συνήθως η νόσος αυξάνεται σε συχνότητα όσο απομακρυνόμαστε σε γεωγραφικό πλάτος από τον Ισημερινό, τόσο βόρεια όσο και νότια, αλλά κυρίως σε βόρειες περιοχές. Τώρα, τι προκαλεί την πολλαπλή σκλήρυνση? Καταρχήν, όπως ξέρουμε όλοι, είναι αυτοάνωσο νόσημα, οπότε υπάρχει ο μηχανισμός της αυτοανοσίας. Ουσιαστικά πρέπει να υπάρχει μια γενετική προδιάθεση και πρέπει να δράσουν και εξωγενείς περιβαλλοντικοί παράγοντες. Η γενετική προδιάθεση δεν έχει πλήρως ταυτοποιηθεί. Πιθανολογείται ότι υπάρχουν αλλαγές στο αντιγόνο ή στο συμβατότητα στο ACLA-DR-Β1, οπότε σε παιδική ηλικία πρέπει να δράσει ένας περιβαλλοντικός παράγοντας. Αυτοί
έχουν ενοχοποιηθεί πάρα πολύ. Έχουν ενοχοποιηθεί τα εμβόλια της υπατήτηδας Β. Έχουν ενοχοποιηθεί διάφοροι ιοί. Έχουν όμως ταυτοποιηθεί τα τελευταία χρόνια ότι ο ιός της λιμώδης μονοπυρήνωσης, ο Epstein-Barr, η λεγόμενη νόσος των φυλλιών που μπορούν να πάθουν τα παιδιά και οι νεαροί έφηβοι, θεωρείται ότι είναι αιτιολογικός παράγοντας της νόσου σε μεγάλη ηλικία. Όπως επίσης και ο γνωστός κορονοϊός, ο οποίος εισέρχεται μέσα στο κεντρικό νευρικό σύστημα και μπορεί να προκαλέσει την νόσο. Άλλοι περιβαλλοντικοί παράγοντες είναι η έλλειψη βιταμίνης D, γι' αυτό και παρατηρείται αυξημένη συχνότητα σε βόρειες περιοχές. Μάλιστα, έχει φανεί ότι όταν σε παιδική ηλικία μεταναστεύσει κάποιος από μια περιοχή με υψηλή συχνότητα, όπως είναι η Σουηδία, και έρθει ας πούμε στην Ελλάδα, όπου υπάρχει μια μέση συχνότητα, τότε θα έχει τη συχνότητα εμφάνισης της Ελλάδας. Ενώ όταν μεταναστεύσει μετά την εφηβεία, θα έχει τη συχνότητα εμφάνισης της Σουηδίας, που σημαίνει ότι όλοι αυτοί οι παράγοντες πρέπει να δράσουν σε παιδική ηλικία. Ο κίνδυνος εμφάνισης πολλαπλής κλίνης στο γενικό πληθυσμό είναι 0,1%. Αυξάνεται όταν υπάρχει ένας συγγενής με εξαίματος με πολλαπλή σκλήρυνση στο 3%. Είναι 25% σε μονοζυγωτικούς διδύμους. Το 20% των ασθενών με πολλαπλή σκλήρυνση έχουν ένα συγγενή εξαίματος με την νόσο. Επομένως, φαίνεται ότι υπάρχει μια μορφή κληρονομικότητας, η οποία δεν είναι με τον αυτοσωματικό επικρατητικό χαρακτήρα όπως ξέρουμε, αλλά παρατηρείται μέσα σε οικογένειες. Η πρόγνωση τώρα. Η πρόγνωση δεν είναι πάντα ηχείριστη. Το 1/3 των ασθενών θα έχει μια πολύ ήπια πορεία της νόσου. Μπορεί η νόσου να μην τον ενοχλήσει στη διάρκεια της ζωής του. Το 1/3 των ασθενών θα έχουν μια μέτρια πορεία και το 1/3 θα εμφανίσουν μια σοβαρή αναπηρία. Συνήθως το προσδόκιμο επιβίωσης είναι το ίδιο με του υπόλοιπου πληθυσμού. Μπορεί βέβαια να είναι σε ανθρώπους οι οποίοι, σε πάσχοντες οι οποίοι έχουν αναπηρία, έχουν χαμηλότερο προσδόκιμο επιβίωσης λόγω των επιπλοκών από την αναπηρία. Κάποια χαρακτηριστικά τα οποία σχετίζονται με καλύτερη πορεία της νόσου είναι το γυναικείο φύλο και η εμφάνιση της νόσου σε νεαρή ηλικία κάτω των 35, όπως επίσης και τα ήπια συμπτώματα, όπως είναι τα αισθητικά συμπτώματα, όπως επίσης και η πλήρης ανάκαμψη μετά από κάποια υποτροπή. Τώρα, τι συμβαίνει στην πολλαπλή σκλήρυνση. Με πολύ απλό τρόπο θα προσπαθήσω να σας το περιγράψω, γιατί οι μηχανισμοί είναι πάρα πολύ πολύπλοκοι και δυσνόητοι. Ουσιαστικά κάποιο αντιγόνο εισέρχεται στον οργανισμό και αυτό κινητοποιεί το μηχανισμό της ανοσίας με ενεργοποίηση των ταφ και β λεμφοκυτάρων. Αυτά τα ενεργοποιημένα τώρα ταφ και β λεμφοκύτταρα όμως δεν ακολουθούν τη συνήθη φυσιολογική οδό της καταστροφής του αντιγόνου, αλλά διαπερνούν τον αιμετοεγκεφαλικό φραγμό, ο οποίος τι είναι? Είναι ο φραγμός που αναπτύσσει ο εγκέφαλος για να προστατεύεται από τους εξωγενείς παράγοντες, όπως είναι οι φάρμακα, μικρόβια. Όταν υπάρχει διάσπαση αυτού του αιματογκεφαλικού φραγμού, εισέρχεται το σύμπλεγμα αυτό μέσα στο κεντρικό νευρικό σύστημα, δημιουργούνται πάρα πολύ αυτοάνωσοι μηχανισμοί, οι οποίοι σαν το υλικό στόχο έχουν τη μυελίνη στην αρχή του κεντρικού νευρικού συστήματος. Η μυελίνη αυτή είναι το περίβλημα των νευραξώνων, όπου αρχίζουν και επιτίθεται με καταστροφή της μυελίνης, αλλά ταυτόχρονα μπορεί να επέρθει επανόρθωση της μυελίνης, οπότε φεύγουν τα συμπτώματα, αλλά ταυτόχρονα καταστρέφονται και οι άξονες των νευρώνων, με αποτέλεσμα να υπάρχει διακοπή επικοινωνίας μεταξύ τους και να έχουμε μόνιμες βλάβες. Οι άξονες των νευρώνων δεν μπορούν να επανορθωθούν.
Η διάγνωση τώρα της πολλαπλής σκλήρυνσης. Η διάγνωση της πολλαπλής σκλήρυνσης είναι κυρίως κλινική. Μερικές φορές από το ιστορικό και μόνο και την κλινική νευρολογική εξέταση ο νευρολόγος μπορεί να είναι βέβαιος ότι το άτομο αυτό πάσχει από πολλαπλή σκλήρυνση. Βέβαια δεν μένουμε μόνο εκεί, απλώς πρέπει οπωσδήποτε να επιβεβαιωθεί και με εργαστηριακές εξετάσεις. Τα συμπτώματα του ασθενούς, όπως και τα ευρήματα, πρέπει να έχουν μια διασπορά στο χώρο και στο χρόνο. Δηλαδή, από το ιστορικό θα σου αναφέρει ο ασθενής διάφορα συμπτώματα, τα οποία τον απασχολούν κατά καιρούς, τα οποία μπορεί να έρχονται και να φεύγουν από πολλές περιοχές του κεντρικού νευρικού συστήματος. Θα προχωρήσω λίγο στην μαγνητική τομογραφία, που είναι ο ακρογωνιαίος λίθος ταυτοποίησης της νόσου, όπου βλέπετε έναν υγιή εγκέφαλο αριστερά, ενώ δεξιά είναι αυτές οι χαρακτηριστικές πλάκες που αναπτύσσονται, και στην κάτω εικόνα βλέπετε πόσο πολλαπλές εστίες έχει ο συγκεκριμένος ασθενής σε διάφορα σημεία του κεντρικού νευρικού συστήματος. Όπως και εδώ που βλέπετε στο φλοιό αυτές τις πλάκες, οι οποίες βρίσκονται σε ενεργότητα. Κάτω δεξιά είναι η πλάκα προσλαμβάνει σκιαγραφικό και σημαίνει κάποια ενεργότητα, ενώ κάτω αριστερά είναι αυτές οι ουλές, οι μαύρες τρύπες όπως λέγεται, που αναπτύσσονται με το πέρασμα του χρόνου όταν φύγει η φάση της φλεγμονής και προσβάλλονται οι νευράξονες. Όπως και εδώ επίσης κατά μήκος του μεσολοβίου που βλέπετε όλες αυτές τις άσπρες αλλοιώσεις. Όπως και εδώ στο νοτιαίο μυελό, που επίσης υπάρχουν πολλαπλές βλάβες. Εκτός όμως από τη μαγνητική, πρέπει να σας πω ότι υπάρχουν και κάποιες άλλες εξετάσεις οι οποίες μπορεί να συνηγορούν για την νόσο, ίσως τις έχετε ακούσει, όπως είναι τα οπτικά προκλητά δυναμικά και τα σωματαισθητικά, τα οποία γίνονται σε νευρολογικό ιατρείο. Και επειδή το οπτικό νεύρο είναι ιδιαίτερα ευαίσθητο και προσβεβλημένο σε άτομα με σκλήρυνση κατά πλάκας, όπως επίσης και το στέλεχος του εγκεφάλου και ο αυγενικός νοτιαίος μυελός, μπορούμε με κάποιους τρόπους να δούμε, χωρίς να υπάρχουν οι βλάβες στη μαγνητική, αν αυτά είναι παθολογικά. Υπάρχει εδώ το λεγόμενο κλινικό ακτινολογικό παράδοξο. Είναι το μοναδικό φαινόμενο που παρατηρείται σε νόσο, μόνο σε αυτή τη νόσο παρατηρείται, όπου όλες αυτές οι εστίες, οι οποίες σας προείπα στη μαγνητική, μπορεί να είναι σιωπηλές. Ο άρρωστος να μην έχει συμπτώματα, να έρθει για ένα μούδιασμα στο ιατρείο, να του κάνεις μια μαγνητική και να φανεί με πάρα πολλές βλάβες. Τώρα, η διαφορική διάγνωση της πολλαπλής σκλήρυνσης είναι τεράστια. Αφορά όλες τις βλάβες του κεντρικού νευρικού συστήματος, αφορά λοιμώξεις όπως η μπορελίωση, η σύφυλλη, η προϊούσα πολυαστιακή λευκοεγκεφαλοπάθεια, το AIDS, αφορά διάφορες νόσους εκφυλιστικές της αυγενικής μοίρας που κάνουν μυελοπάθεια στον αυγένα, αφορούν την νόσο του κινητικού νευρώνα, μεταβολικά νοσήματα κληρονομικά και επίκτητα, τα λεμφώματα του κεντρικού νευρικού συστήματος και φλεγμονώδη νοσήματα όπως είναι ο συστηματικός ερυθηματώδης λύκος, αγκίτιδες, σαρκοείδωση και το σύνδρομο Σιόγκρεν. Λοιπόν, τώρα έχουμε πολλές μορφές πολλαπλής σκλήρυνσης. Οι μορφές αυτές παγκοσμίως είναι αυτές οι 4, αν μπορούμε να τις κατηγοριοποιήσουμε. Η πρώτη είναι η υποτροπιάζουσα διαλείπουσα πολλαπλή σκλήρυνση η πάνω αριστερά, όπου φαίνεται ότι υπάρχουν πολλές υποτροπές, όπου είναι οι μπλε στήλες. Οι πολλές αυτές υποτροπές μπορεί να υφεθούν τελείως ή μπορεί να αφήσουν κάποιο υπόλοιμα, οπότε αυξάνεται η κινητική αναπηρία. Η δεύτερη μορφή είναι η δευτεροπαθώς προϊούσα πολλαπλή σκλήρυνση, όπου οι υποτροπές είναι λιγότερες, αλλά αυξάνεται το ποσοστό αναπηρίας, αυξάνεται η αναπηρία του ασθενούς, χωρίς πολλές φορές να είναι εμφανή. Σε αυτή τη μορφή θα μεταπέσει το
σε 10 έως 15 χρόνια θα έχει μεταπέσει το 2-3% των ασθενών που έχουν την υποτροπιάζουσα μορφή. Μια άλλη μορφή είναι η πρωτοπαθώς προϊούσα, κάτω αριστερά, η οποία δυστυχώς έχει πολύ κακή πορεία από την αρχή. Μπορεί ο ασθενής να κάνει μόνο μία υποτροπή και να είναι κινητικά ανάπηρος. Όπως επίσης και κάτω δεξιά η προϊούσα υποτροπιάζουσα με υποτροπές, όπου ο ασθενής επίσης έχει πολύ κακή κλινική εικόνα και αναπηρία από την αρχή και εμφανίζει και υποτροπές. Λοιπόν, όσον αφορά τώρα τα συμπτώματα της πολλαπλής σκλήρυνσης. Τα συμπτώματα της πολλαπλής σκλήρυνσης είναι δύο ειδών. Το ένα είναι οι υποτροπές, δηλαδή ο ασθενής θα εμφανιστεί στο ιατρείο γιατί θα έχει ένα επεισόδιο που λέγεται όση, υποτροπή ή όση, το οποίο θα έχει διάρκεια πάνω από 24 ώρες και το οποίο μπορεί να αφορά διάφορες εκδηλώσεις του κεντρικού νευρικού συστήματος ανάλογα με το που είναι η βλάβη. Μπορεί επίσης, συνήθως αυτές οι όσεις υποστρέφουν, μπορεί να διαρκέσουν μέχρι και 1 έως 2 μήνες και ο ασθενής να γίνει καλά. Βέβαια, εμείς τον βοηθάμε με φαρμακευτική αγωγή. Μπορεί να περάσουν και μόνες τους, μπορεί να απαιτηθεί και φαρμακευτική αγωγή. Και είναι και άλλα συμπτώματα της πολλαπλής σκλήρυνσης, τα οποία συνήθως μερικά από αυτά μπορεί να είναι και χρόνια και αφορούν όλο το νευρικό σύστημα. Καταρχήν είναι ψυχολογικά συμπτώματα. Η κατάθλιψη, το άγχος, οι διαταραχές του ύπνου, ακούσιο κλάμα, μπορεί να είναι εκδηλώσεις σκλήρυνσης κατά πλάκας. Επίσης προβλήματα τόσο από την ουροδόχο κίστη όσο και από το έντερο, από το αυτόνομο νευρικό σύστημα μπορεί να κατευθύνουν προς σκλήρυνση. Προβλήματα από αισθητηριακά προβλήματα όπως είναι η απώλεια όρασης ή η ακοής, η διπλοπία, η ασταθής όραση, η κακή ισορροπία, η αδεξιότητα, η σπαστικότητα, η μυϊκή σπασμή, ο πόνος, η κόπωση, ο τρόμος. Επίσης, τα άτομα με σκλήρυνση εμφανίζουν και γνωσιακά προβλήματα με διαταραχή στη μνήμη και διαταραχή στην ελάττωση της ταχύτητας επεξεργασίας των πληροφοριών, σεξουαλικά προβλήματα και εμφανίζουν επίσης και μία δυσανεξία ιδιαίτερη στις υψηλές θερμοκρασίες όπως και στην άσκηση. Τα συμπτώματα τώρα, όπως είπαμε, μπορούν να αφορούν κόπωση. Μια ανεξήγητη και γενικευμένη κόπωση μπορεί να εμφανίζει ένα νέο άτομο και ουσιαστικά μπορεί να αποκαλυφθεί ότι έχει σκλήνης κατά πλάκας. Μειωμένη οπτική οξύτητα. Το οπτικό νεύρο το προτιμά ιδιαίτερα η σκλήνης κατά πλάκας, όπου μπορεί να έρθει ένας νέος άνθρωπος με ένα πόνο στο μάτι και ένα θάμβος όρασης. Πηγαίνει πρώτα στον οφθαλμίατρο, όπου ο οφθαλμίατρος θα διαγνώσει οπτική νευρίτιδα ή οπισθοβολβική νευρίτιδα και μετά θα τον στείλει στον νευρολόγο, όπου ο νευρολόγος θα κάνει τις απαραίτητες διαγνωστικές εξετάσεις, όπου θα αποκαλυφθεί η νόσος. Διπλοπία. Ο ασθενής να βλέπει διπλά, να μην μπορεί να εστιαστεί. Διαταραχές στην ούρηση με τη μορφή της ιχνοουρίας, της ακράτειας ή της επιτακτικής ούρησης. Σεξουαλική δυσλειτουργία. Τα μουδιάσματα, οι παραισθησίες είναι πολύ συχνό σύμπτωμα, όπου μπορεί να έρθει κάποιος να μας πει ότι έχει μουδιάσματα στα χέρια ή στα πόδια ή στο ένα χέρι, ή κάψιμο στο σώμα ή μυρμήγκιασμα στον κορμό του. Επίσης, συναισθηματικές διαταραχές, όπως είπαμε, κατάθλιψη και διαταραχές της διάθεσης. Γνωσιακές διαταραχές, πολύ σημαντικές, όπου ο ασθενής μπορεί να μην τις καταλαβαίνει, με μια διαταραχή στη συγκέντρωση ή μια θόλωση όταν εργάζεται, όπου δεν μπορεί να εργαστεί νοητικά πάνω από κάποιο χρονικό διάστημα. Ο πόνος συνήθως είναι νευρογενής, παραδείγματος χάρη μια τριδημική νευραλγία μπορεί να αποκαλύψει σε νέα άτομα
σύμπτωμα σκλήρυνση, ευαισθησία στη ζέστη, σπαστικότητα στη βάδιση που εκδηλώνεται με μυϊκή δισκαμψία, αστάθεια και δυσκολία στη βάδιση, μυϊκή αδυναμία κάποιου άκρου, αδυναμία επιτέλεσης λεπτών κινήσεων, προβλήματα στη βάδιση, στην ισορροπία και στο συντονισμό, στην ομιλία και στην κατάποση και ο τρόμος. Τώρα, όσον αφορά τις θεραπευτικές στρατηγικές, αυτά είναι γενικά πώς θα παρουσιαστεί ένας άνθρωπος, ένας πάσχων από σκλήρυνση κατά πλάκας, και τώρα ας περάσουμε λίγο στις θεραπευτικές στρατηγικές που έχουμε. Πρώτο και το κύριο είναι να διαχειριστούμε τις υποτροπές. Όταν κάποιος εμφανίζει κάποιο νευρολογικό σύμπτωμα, εμείς πρέπει να τον βοηθήσουμε, γιατί υπάρχει μια φλεγμονή στο κεντρικό νευρικό σύστημα και εμείς πρέπει τη φλεγμονή αυτή να την καταπολεμήσουμε. Μετά είναι η αντιμετώπιση των χρόνιων συμπτωμάτων τα οποία πιθανά υπάρχουν, όπως είπαμε τα σεξουαλικά προβλήματα, οι οικιστικές διαταραχές, η κατάθλιψη, το άγχος, η γνωσιακή δυσλειτουργία. Μετά θα πρέπει ο ασθενής να μπει σε κάποια αγωγή έτσι ώστε να τροποποιηθεί η αυτοάνωση αντίδραση για να πάει καλά και να μην έχει συνέχεια υποτροπές. Η διατήρηση και η βελτίωση της λειτουργικότητάς του και η ψυχοκοινωνική του υποστήριξη. Καταρχήν θα πρέπει και ο ίδιος να αναγνωρίσει τα συμπτώματα. Θα πρέπει ουσιαστικά να αποκαλυφθούν τα συμπτώματα, γιατί πολλά δεν αποκαλύπτονται, όπως η εύκολη κόπωση, την οποία θα πρέπει να τη γνωρίσει ο νευρολόγος, η διαταραχή στη βάδιση, όπως επίσης και οι οικιστικές διαταραχές. Θα πρέπει να γίνει συζήτηση για τις θεραπευτικές του επιλογές, να υπάρχουν ρεαλιστικοί στόχοι της θεραπείας και να παρακολουθείτε για την αξιολόγηση των εκβάσεων της θεραπείας. Ουσιαστικά υπάρχει μια ομάδα για τη θεραπεία της πολλαπλής σκλήρυνσης που δεν αφορά μόνο τον νευρολόγο. Συμμετέχει πολύ και ο ουρολόγος, οι νοσηλευτές, ο φυσίατρος, ο φυσικοθεραπευτής, λογοθεραπευτής, ψυχολόγος, ψυχοθεραπευτής, κοινωνικός λειτουργός και φαρμακοποιός. Οι θεραπευτικές αποφάσεις τώρα οι οποίες έχουμε, όπως είπαμε, πρέπει να αντιμετωπιστούν οι υποτροπές. Οι υποτροπές συνήθως υφίενται με ενδοφλέβεια χορήγηση κορτικοειδών για 3 έως 5 μέρες, την οποία θα συνεχίσει ο ασθενής τουλάχιστον για 1 μήνα. Μπορεί να γίνει σε μεγάλες υποτροπές οι οποίες δεν υφίονται με ένα κόρς ενδοφλέβιων χορηγήσεων. Θα πρέπει να επαναληφθούν και σε μεγάλες υποτροπές μπορεί να χρειαστεί να γίνουν και πλασμαφαιρέσεις. Επίσης, τα συμπτώματα του ασθενούς θα πρέπει να αντιμετωπιστούν με φαρμακευτική αγωγή, όπως ας πούμε μια κατάθλιψη να πάρει αντικαταθλιπτικό. Για τη σπαστικότητα επίσης που ταλαιπωρεί πολύ τους ασθενείς, υπάρχουν συγκεκριμένες θεραπείες οι οποίες δίνονται και ανάλογα με το σύμπτωμα θα παρέμβει ο γιατρός να τον βοηθήσει στο να μην έχει έντονα συμπτώματα. Και μετά πάμε στους νοσοτροποποιητικούς παράγοντες. Οι παράγοντες αυτοί είναι παράγοντες οι οποίοι δρούν στο να μεταβάλουν αυτή την αυτοάνωση αντίδραση έτσι ώστε να μπορέσει να ελεγχθεί η νόσος. Το θέμα είναι ότι θα πρέπει να δοθούν πάρα πολύ έγκαιρα οι συγκεκριμένοι παράγοντες, οι οποίοι, γιατί έχει αποδειχθεί ότι με την έγκαιρη διάγνωση καθυστερεί πολύ, η έγκαιρη έναρξη της θεραπείας καθυστερεί πολύ το ποσοστό αναπηρίας. Βλέπετε εδώ και στο σχήμα με πράσινο πόσο χαμηλό είναι το ποσοστό αναπηρίας όταν κάποιος παρέμβει έγκαιρα, ενώ όταν το αφήσει για αργότερα πώς αυξάνεται το ποσοστό και χωρίς θεραπεία ότι θα καταλήξει σε αναπηρικό αμαξίδιο. Εμείς θέλουμε να μην έχουμε καμία ένδειξη της νόσου τόσο κλινικά όσο και ακτινολογικά. Επομένως, δρούμε με υψηλής αποτελεσματικότητας πια φάρμακα από την αρχή, σε αντίθεση με το παρελθόν όπου είχαμε κλιμακούμενης αποτελεσματικότητας αγωγές. Το στόχος μας είναι η ελάττωση των υποτροπών του ασθενούς, η μη εμφάνιση νέων βλαβών στη μαγνητική, η σταθεροποίηση της κλινικής του κατάστασης έτσι ώστε να μην έχει παραπάνω συμπτώματα και η μη εξέλιξη της αναπηρίας.
Πρέπει να γίνει έγκαιρα η έναρξη, γιατί ουσιαστικά είπαμε ότι η νόσος είναι φλεγμονώδης με καταστροφή της μυελίνης, αλλά είναι και εκφυλιστική με καταστροφή των νευραξώνων. Και έχει φανεί ότι παρεμβαίνοντας στα πρώτα στάδια της νόσου, που συνήθως είναι φλεγμονώδη με τις υποτροπές, έχει καλύτερη πρόγνωση η νόσος, ενώ δεν δρούν αργότερα οι θεραπείες όταν αρχίσει η εκφύλιση. Η εκφύλιση γίνει πολύ πιο έντονη. Οι νοσοτροποποιητικές θεραπείες έχουν ένα ποσοστό αποτελεσματικότητας που κυμαίνεται από 30% έως 80%, όπου μειώνουν τη συχνότητα και τη βαρύτητα των υποτροπών, ελαττώνουν τις βλάβες και καθυστερούν την πρόοδο της νόσου. Ουσιαστικά δεν θεραπεύουν την νόσο, δεν κάνουν τους ασθενείς να νιώθουν καλύτερα και δεν μειώνουν τα συμπτώματα. Υπάρχουν πάρα πολλά νοσοτροποποιητικά φάρμακα που το καθένα δρά με διαφορετικό τρόπο και το καθένα προορίζεται για τον κατάλληλο ασθενή. Οι θεραπείες είναι εντελώς εξατομικευμένες. Παλιά υπήρχαν 2 έως 3 φάρμακα, τα 3 πρώτα, τα οποία ήταν ενέσιμα πριν από 30 χρόνια. Ενέσιμα, υποδόρια ή ενδομυϊκά, τα οποία μπορούσε να τα κάνει και ο ασθενής μόνος του. Στη συνέχεια ήρθαν τα oral, τα περός δηλαδή, τα χάπια, όπου δεν χρειάζεται να σας πω τις εμπορικές ονομασίες ή τις ουσίες, γιατί είναι πολύ ειδικά και πραγματικά θα κουραστείτε, τα οποία ευτυχώς μπορεί ο ασθενής να παίρνει ένα χάπι την ημέρα και χωρίς να υποβάλλεται σε καθημερινά σε ενέσιμες θεραπείες. Υπάρχουν και οι εγχύσεις, τα infusions, τα οποία γίνονται ενδονοσοκομιακά σε άλλοτε άλλα χρονικά διαστήματα, έτσι ώστε συνήθως το εξάμηνο. Όλα αυτά τα φάρμακα δρούν με τελείως διαφορετικούς μηχανισμούς. Είπαμε ότι τα ποσοστά αναπηρίας μπορεί να είναι, τα ποσοστά αποτελεσματικότητας από 30% έως 80%. Εμφανίζουν βέβαια αρκετές παρενέργειες. Πρέπει να υπάρχει μια πολύ τακτική παρακολούθηση των ασθενών, κυρίως αιματολογική. Μπορούμε να αλλάξουμε θεραπείες στην πορεία της νόσου, ύστερα από στενή παρακολούθηση πάλι και με μαγνητικές τομογραφίες και με την κλινική κυρίως εξέταση και τα συμπτώματα του ασθενούς, και μπορούμε να αλλάξουμε θεραπείες κατά την πορεία της νόσου. Και συνήθως αυτές οι θεραπείες ισχύουν για μια ζωή. Ισχύουν για μια ζωή, γιατί αν παρομοιάσουμε την πολλαπλή σκλήρυνση με αυτό το παγόβουνο το οποίο βλέπετε, ένα 10% βρίσκεται πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας και είναι το ορατό, αυτό το οποίο βλέπει ο ασθενής και ο γιατρός, όπου αφορά κυρίως τις υποτροπές, τη φλεγμονώδη φάση της νόσου και βλέπει και πιθανά την πρόοδο της αναπηρίας. Κάτω όμως από την επιφάνεια της θάλασσας, που είναι το 90%, υπάρχει μία εκφυλιστική διαδικασία, υπάρχει μία νόσος που σιγοκαίει μέχρι την τρίτη ηλικία, όπου προκαλεί βλάβες τόσο στη λευκή ουσία με αποτέλεσμα κινητικά προβλήματα, όσο προκαλεί και εγκεφαλική ατροφία, οπότε έχουμε γνωσιακά προβλήματα. Επομένως, χρειάζεται έγκαιρη παρέμβαση από την αρχή της νόσου με υψηλής αποτελεσματικότητας φάρμακα. Υπάρχει δηλαδή μία προοδευτικότητα της νόσου ανεξάρτητα από τον αριθμό των υποτροπών. Ο ασθενής μπορεί να κάνει μόνο μία υποτροπή στη ζωή του ή μπορεί να κάνει 2, και όμως η νόσος να είναι ενεργής και να πρέπει όλη τη ζωή να παίρνει φάρμακα και να προλάβει την αναπηρία. Αυτό δεν θα αναφερθούμε. Η συμμόρφωση τώρα στη θεραπεία είναι πάρα πολύ βασική. Υπάρχουν πολλοί παράγοντες που επηρεάζουν τη συμμόρφωση. Το κύριο είναι η εμπιστοσύνη, το κύριο είναι η κατανόηση της νόσου πρώτα από τον ίδιο τον ασθενή και η εμπιστοσύνη που έχει στο γιατρό και στην ομάδα η οποία θα τον παρακολουθεί.
Τώρα, τι άλλο μπορούν να κάνουν οι ασθενείς. Οι ασθενείς πρέπει να μείνουν ενεργείς, πρέπει να έχουν φυσική δραστηριότητα. Έχει φανεί ότι η άσκηση, η οποία είναι άκρως απαραίτητη, αυξάνει τις νευρολογικές εφεδρείες του εγκεφάλου, έτσι ώστε να μπορεί να αντιπαρέρχεται στις βλάβες. Θα πρέπει να ελεγχθεί το βάρος του ασθενούς. Η παχυσαρκία έχει φανεί ότι σχετίζεται με μεγάλο αριθμό υποτροπών. Πρέπει να εξασκείται ο εγκέφαλος, γιατί κάνει γνωσιακά ελλείμματα, διαταραχή στη μνήμη, οπότε η ενασχόληση με την εκπαίδευση του εγκεφάλου και η ενασχόληση με διάφορα χόμπι και γενικά η νοητική ενδυνάμωση είναι πολύ απαραίτητη για τους πάσχοντες. Πρέπει να σταματήσει το κάπνισμα. Το κάπνισμα προκαλεί υποτροπές, ελαττώνει τον εγκεφαλικό όγκο και επίσης επιτείνει και την εξέλιξη αναπηρία. Προσοχή στο αλκοόλ και ταυτόχρονα πρέπει να παίρνει τα φάρμακα για πιθανές άλλες συνοσιρότητες, όπως είναι η πίεση, ο ζαχαρόδης διαβήτης, η υπερχολυστερολεμία, που αν υπάρχουν και αυτές προκαλούν υποτροπές και κακή πρόγνωση της νόσου. Επομένως, η πολλαπλή σκλήρυνση είναι μια χρόνια σοβαρή νόσος με απρόβλεπτη πορεία. Η αιτία της παραμένει άγνωστη. Επηρεάζει κάθε ασθενή διαφορετικά και με διαφορετικά συμπτώματα. Δεν είναι θανατηφόρος, δεν είναι κολλητική, δεν είναι άμεσα κληρονομική και δεν προκαλεί πάντα αναπηρία. Η έγκαιρη διάγνωση και έγκαιρη έναρξη θεραπείας είναι πολύ σημαντική. Υπάρχουν σημαντικές μη αναστρέψιμες βλάβες που μπορούν να συμβούν από τα πρώτα στάδια. Οι διαθέσιμες θεραπείες μειώνουν τον αριθμό των υποτροπών και μπορεί να καθυστερούν την πρόοδο της νόσου και η θεραπεία περιλαμβάνει την αντιμετώπιση των υποτροπών, τη διαχείριση των συμπτωμάτων, την τροποποίηση της νόσου, τη διατήρηση της λειτουργικότητας και την ψυχολογική υποστήριξη. Αυτά είχα να σας πω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υπομονή σας και αν θέλετε μπορείτε οτιδήποτε να ρωτήσετε. Ευχαριστώ πολύ. Θα ελαφρύνουμε λίγο το κλίμα μας τώρα με την κυρία Ελίνα Τριανταφύλλου, η οποία θα κάνει παρουσίαση της συλλογής της και θα τη βοηθήσει η κυρία Δέσποινα Σικιώτη και η κυρία Πάτη Καλού. Θα θέλαμε, κυρία Ελίνα, να μας πείτε δύο λόγια. Είναι η συγγραφέας και μέλος του Συλλόγου των Αθηνών, Σύλλογο Σκλήρυνσης κατά πλάκας. Καλημέρα από μένα. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ για την τιμή που μου κάνατε, να με καλέσετε εδώ, ο Σύλλογος δηλαδή, ο Καλλιγόνιος Σύλλογος, να με καλέσει για να παρουσιάσω αυτή την ποιητική συλλογή, που είναι η δεύτερη κατά σειρά. Και πριν ξεκινήσω, να πω ότι είμαστε στη γενέτειρα του Σικελιανού και του Βαλαωρίτη, οπότε νομίζω ότι αρμόζει να ξεκινήσουμε με λίγους στίχους του Σικελιανού, οι οποίοι νομίζω ότι είναι και πάρα πολύ ταιριαστοί στη σημερινή ημέρα. Όχι, δεν είναι χήμερα να καβαλάμε το όνειρο, τη θεία ετούτη ημέρα, που όλα, ορατά και αόρατα, κι εμείς, κι οι ήρωες, κι οι θεοί, στην ίδια ορμάμε μέσα αιώνια σφαίρα. Έτσι λοιπόν μας καλεί ο ποιητής να μιλήσουμε για αυτό το βιβλίο και να πω έτσι, μια έτσι εισαγωγικά ότι η ποιητική αυτή συλλογή με τίτλο «Το όνομά μας είναι Κατερίνα» αποτελείται από δύο ενότητες. Η πρώτη περιέχει 20 ποίηματα και η δεύτερη 25, δηλαδή το σύνολο 45. Και η πρώτη ενότητα ανοίγει με στίχους της Κατερίνας Γόγου, δίνει το στίγμα, όπου το ποιητικό εγώ, η Κατερίνα, είναι ακόμα συγχωνευμένο, κυοφορεί. Και κυοφορεί μια δεύτερη ενότητα, όπου η Κατερίνα πια έχει τη δική της ποιητική φωνή. Ανοίγοντας λοιπόν το διάλογο τον ποιητικό,
θα ξεκινήσω με την κυοφορία. Ξημερώνοντας Δευτέρα, 18 Νοεμβρίου 1974. Περασμένα μεσάνυχτα. Κοιτάζει έξω από το κλειστό παράθυρο. Ο κόσμος συνοστίζεται στο Πάρκο Ελευθερίας. «Νύχτα εκλογών», είπε με χαμόγελο η νοσοκόμα. Εκείνη χάιδεψε με πίκρα την κοιλιά της. «Πόνοι αφόρητοι σκίζουν στα δύο την ψυχή της. Το πρώτο κλάμα θα ακουστεί ξημέρωμα». 47 χρόνια μετά, κάθεται πάλι μόνη στο κρεβάτι να γράψει τις σκέψεις της μέσα στους τοίχους του ψυχιατρίου. Δίπλα της κοιμάται η Δημοκρατία. Και τώρα θέλω να δώσω το λόγο στις πολύ αγαπητές εδώ φίλες πια, νομίζω, μετά από αυτή την εμπειρία, να μιλήσουμε για την πρώτη ενότητα και μετά θα ανοίξουμε και το βήμα στο κοινό, να μοιραστούμε σκέψεις, ιδέες. Να ξεκινήσω λοιπόν από την Πάτη, να μας διαβάσει και να μας πει τη δική της επιλογή από την πρώτη ενότητα της συλλογής. Ευχαριστώ, Αλίνα. Καλημέρα σε όλους. Έφη, σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Πολύ, πολύ με τίμησες. Αλίνα, σε ευχαριστώ για την εμπιστοσύνη. Δέσποινα, σε ευχαριστώ για τη συνεργασία. Ήτανε λίγο αμήχανο, γιατί τον αναλύεις την ποίηση. Λες, αναλύεται. Όμως, όταν σου γεννά σκέψεις και έντονα συναισθήματα, τι πιο ωραίο από το να τα μοιράζεσαι με τους ανθρώπους. Θέλω να σας πω πως όταν διάβασα την ποιητική αυτή συλλογή, στενοχωρήθηκα πάρα πολύ, την έβαλα στην άκρη και δεν ήθελα να την αγγίξω. Διαβάζοντας την όμως δεύτερη και τρίτη φορά, είδα πάρα πολύ φως. Μέσα σε λέξεις κρυμμένο, κώδικες που ανακάλυψα και σύμβολα. Οπότε, έτσι επέλεξα να ξεκινήσω με το ποίημα «Τρία κύτταρα». Τρία κύτταρα με αποχαιρετούν κομμένα εδώ και καιρό από τα κλαδιά. Με κοιτούν από το πρεβάζι του παραθύρου. Ξέρουν πως ήμουν εδώ. Ο χρόνος υπήρξε αληθινός σε αυτό το κρεβάτι. Φοβάσαι, λένε. Είσαι μόνη, ξαναλένε. Φύγε, μου φωνάζουν μέσα από τη φλούδα. Κι ας ξέρουν πώς θα σαπίσουν. Στάθηκα στον τίτλο. Τρία κύτταρα, λέω. Κάτι γίνεται εδώ. Δεν μπορεί να το επέλεξε τυχαία. Τρία. Το τρία είναι ένας θεϊκός αριθμός, μαγικός. Συμβολίζει βαθύτερες έννοιες. Τον βρίσκουμε στο μυστικισμό, στην αποκρυφολογία, η τριαδικότητα του Θεού. Δεσπόζει στην ελληνική μυθολογία, στον Όμηρο, αλλά και στη κβαντομηχανική. Και μετά τι ανακαλύψα. Κύτταρα. Αν αφαιρέσεις το κάπα, έχει πάλι τρία, σε αναγραμματισμό. Τρία κύτταρα, λοιπόν. 3 και 3, 6. Η αρμονία της ψυχής, λένε στην αριθμολογία. Θα σταθώ ξανά στο κύτταρα. Αφαίρεσα το κάπα. Αλλά το κάπα, όταν έκανα μαθήματα αρχαίας ελληνικής φιλοσοφίας με τη Μαρία Μαραγκού, μας έλεγε ότι το κάπα συμβολίζει την καθαρότητα της ουσίας μας, της θεϊκής μας ύπαρξης. Το κάπα, κόρη, έλεγαν την Περσεφόνη στα Ελευσίνια μυστήρια. Η κόρη του ματιού συνδέεται με την επίφυση. Κούρος, καριάτιδα. Τι γίνεται εδώ. Κύτταρα, λοιπόν, που είναι κίτρινα απ' έξω, λευκά και ξανά κίτρινα. Και στάθηκα στο κίτρινο, γιατί το κίτρινο είναι το χρώμα του ηλιακού πλέγματος. Το κίτρινο συμβολίζει την αυτοεκτίμησή μας και το αίσθημα που έχουμε για την προσωπική μας δύναμη. Λέει πιο κάτω η ποιήτρια. Με κοιτούν από το πρεβάζι του παραθύρου. Ξέρουν πως ήμουν εδώ. Ο χρόνος υπήρξε αληθινός σε αυτό το κρεβάτι. Λέω χρόνος. Παρελθόν, παρόν, μέλλον. Πάλι τρία. Έλα όμως που ο Αϊνστάιν έρχεται και λέει ότι ο χρόνος είναι μια ψευδαίσθηση και δεν έχει νόημα. Ο χρόνος όμως υπήρξε αληθινός σε αυτό το κρεβάτι. Άρα έρχεται ο χρόνος και συνδέεται με το χώρο.
Δεν θα πω για το χώρο χρονικό συνεχές αυτή τη στιγμή, αλλά να ξέρετε ότι τη σύνδεση την έκανα. Συνδέθηκε ο χρόνος με το χώρο πότε, όταν ήμουν στο κρεβάτι, όταν πόνεσα, όταν συνειδητοποίησα την ύπαρξή μου. Και ίσως αυτό συνέβη επειδή πόνεσα, γιατί λέμε πολλές φορές ότι η Ανάσταση έρχεται μετά τη Σταύρωση. Πιο κάτω. Φοβάσαι, λένε, είσαι μόνη, ξαναλένε, φύγε μου, φωνάζουν. Και λέω φόβος. Ο φόβος είναι δημιουργήμα δικό μας, δεν υπάρχει. Αν εμείς πούμε stop, απλά εξαφανίζεται. Υπάρχει, μου φωνάζουν, λέει, μέσα από τη φλούδα. Άρα πάλι έρχεται το αίσθημα της προσωπικής μας αξίας και της προσωπικής μας δύναμης. Αυτό μου φωνάζει, φύγε. Και ας ξέρουν πώς θα σαπίσουν. Οι φόβοι σαπίζουν όταν εγώ δεν τους δίνω σημασία. Οπότε, όταν δώσω χώρο και χρόνο, στο φως να εκδηλωθεί. Πάτη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν μοναδική η προσέγγιση σου. Και θέλω να συνεχίσω με τη Δέσποινα, η οποία έκανε και αυτή τη δική της επιλογή, να μας το διαβάσει και να μας πει τις δικές της σκέψεις. Λοιπόν, καλημέρα και από μένα. Θέλω να ευχαριστήσω την Αλίνα για την εμπιστοσύνη που μου δείχνει. Δεν ξέρω αν μου αξίζει. Και θέλω να ευχαριστήσω και την Έφη που μετά από 54 χρόνια με κατάφερε να διαβάσω ποίηση. Έχω βάσιμες υποψίες ότι κατά τη διάρκεια του σχολείου οι φιλόλογοι μου κρατούσαν μία μικρή κακία γιατί την ποίηση δεν την είχα με τίποτα και ποτέ μου. Παρόλα αυτά, ξεκινώντας να διαβάσω το βιβλίο της Αλίνας, είδα ότι δεν είναι απλά ποίηση. Είμαστε εμείς μέσα στο βιβλίο. Ασχέτως αν πάσχουμε από κάποια ασθένεια ή όχι, όλοι κατά τη διάρκεια του βίου μας έχουμε αντιμετωπίσει δυσκολίες, που με τον ένα ή τον άλλο τρόπο ανταπεξήλθαμε σε αυτές. Έχοντας όλες όμως αφήσει τα σημάδια τους σε καθέναν από εμάς ξεχωριστά, η κάθε δυσκολία ή ο κάθε σκελετός κρυμμένος στην ντουλάπα. Γι' αυτό το πρώτο ποίημα που επέλεξα είναι το «Θα συνεχίσω». Θα βγάλω και το γυαλί, γιατί με τα γυαλιά δεν βλέπω κοντά. Λοιπόν, θα συνεχίσω με πέτρες να σκεπάζω τις λακκούβες των ματιών μου μέχρι τις πηγές των δακρύων. Χώμα να ρίχνω στις τρύπες των αυτιών μου έως ότου σιωπήσουν τα τύμπανα. Το στόμα μια πελώρια χωάνη, σκόνη αδιάκοπα γεμίζει. Μονάχα τα ρουθούνια εκπνέουν μάταια ό,τι απέμεινε. Φαντάζει κάπως πεσημιστικό, κάπως απεσιόδοξο. Παρόλα αυτά, θεωρώ ότι κρύβει μια βαθιά αισιοδοξία. Κάθε μέρα είναι μια καινούρια μέρα. Δεν ξέρουμε τι μπορεί να αντιμετωπίσουμε μέσα σε αυτή τη μέρα και τι δυσκολίες. Όλοι, λίγο ή πολύ, έχουμε αντιμετωπίσει δυσκολίες, ασθένειες, θανάτους κοντινών μας ανθρώπων. Παρ' όλα αυτά είμαστε όλοι εδώ. Ξανά. Μετά από κάθε μέρα. Επιλέγουμε να κλείσουμε τα μάτια μας στην απώλεια, όποια κι αν είναι αυτή. Επιλέγουμε να κλείσουμε τα αυτιά μας στο θρήνο της απώλειας, όποια κι αν είναι αυτή, και να συνεχίσουμε. Είναι η μόνη μας επιλογή. Και μία από τις επιλογές μας είναι να μην γονατίζουμε. Και αν γονατίζουμε, να βρίσκουμε τη δύναμη να σηκωθούμε ξανά και ξανά, να συνεχίσουμε. Ποτέ δεν διάβαζα ποίηση με την προοπτική ότι κάτι έχει να μου προσφέρει. Ναι. Το ξανασκέφτηκα, βεβαίως, το ξανασκέφτηκα και δεν είχα βρεθεί ποτέ και μπροστά σε μικρόφωνο. Και νιώθω κάπως άβολα, η αλήθεια είναι. Μετά από αυτή την ποιητική συλλογή το ξανασκέφτηκα. Γιατί μέσα σε κάθε ποίημα και μέσα σε αυτό το συγκεκριμένο ποίημα μπόρεσα να δω τον εαυτό μου, μπόρεσα να με κάνω εικόνα. Γιατί αυτός πάντα ήταν ο στόχος μου όταν διάβαζα και διαβάζω πολύ, μέχρι και τις ετικέτες από τα απορριπαντικά. Να βάζω τον εαυτό μου μέσα σε αυτό που διαβάζω.
Να διαβάσω και το ποίημα που επιλέξατε και οι δύο σας. Ναι, ναι. Νομίζω είχε ότι πολύ- το συγκεκριμένο ποίημα είναι και συνέχεια του «Θα συνεχίσω». Συμφωνώ. Συμφωνώ και δεν είναι τυχαίο ότι είναι λίγο μετά. Και μετά τα 3 κύτταρα της Πάτης. Είχε πολύ ενδιαφέρον γιατί και οι δύο φίλες πια επέλεξαν ένα ποίημα χωρίς να το ξέρουν. Δηλαδή η κάθε μία διάβασε από μόνη της τη συλλογή και μου ήρθαν και μου είπαν ότι ξέρεις επελέξαμε αυτό. Το οποίο ήταν το ίδιο. Και θα το διαβάσω εγώ, να τις καλέσω να πούνε σκέψεις. Ακόμα αντέχω. Ένα βράδυ ήρθε η κούραση, μαλαγμένη όψη. Μου ζήτησε να βγούμε μια βόλτα, όχι μακρινή, μέχρι το φεγγάρι. Ωραία ιδέα σκέφτηκα, καθώς ανέβαινα με κόπο, όσα σκαλιά απέμεναν, μέχρι την επόμενη μέρα. Και σας ακούω τώρα. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από το τέλος. Σκέφτηκα πολύ τα σκαλιά και την επόμενη μέρα. Και θυμήθηκα ένα μάθημα στη σχολή, στην αρχιτεκτονική, όπου, ξέρετε, μας αρέσει πάρα πολύ να φιλοσοφούμε εμάς τους αρχιτέκτονες. Και θυμάμαι που μας έλεγαν ότι να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί όταν σχεδιάζουμε πόρτες και σκαλιά. Γιατί έχουν πάρα πολλούς συμβολισμούς. Οι πόρτες και τα σκαλιά είναι σημεία μετάβασης. Σημεία περάσματος από μια κατάσταση σε μια άλλη. Και εδώ θέλει να περάσει στην επόμενη μέρα η ποιήτρια. Οπότε, λέω, αυτό είναι το κομβικό σημείο. Τα σκαλιά που είναι ανάβαση, είναι γολγοθάς, είναι αγώνας, αλλά είναι και άνοδος. Είναι ταξίδι προς το φως, γιατί το έγραψε λίγο πιο πάνω. Μου ζήτησε να βγούμε μια βόλτα, όχι μακρινή, μέχρι το φεγγάρι. Και λέω, αυτό το πέρασμα που μας μάθανε στη σχολή, αυτό το πέρασμα, οι πόρτες και τα σκαλιά, η διαφορά μας με τους πολιτικούς μηχανικούς, έτσι, να το σημειώσω, πέρασμα από μια κατάσταση συνείδησης, χαμηλότερη σε μια υψηλότερη, πιο φωτισμένη, όπου κάποιος, κοντά εκεί στο φεγγάρι, βιώνει μεγαλύτερη κατανόηση, ειρήνη και διάβγεια. Γιατί το λέει, είναι ωραία η ιδέα. Δέσποινα. Λοιπόν, όταν διάβασα αυτό το ποίημα, ήταν σαν να γύρισα στο 2014. Ήρθε η κούραση με την αναγγελία ενός άσχημου νέου. 2 χρόνια μετά το θάνατο των δικών μου, των γονέων μου, δικός μου άνθρωπος πάλι, διαγνώστηκε με καρκίνο και τότε ήρθε ξανά η κούραση. Και τότε είπα, όχι, αντέχεις ακόμα, πρέπει να σταθείς εκεί. Η βόλτα προς το φεγγάρι ήταν όλη η προσπάθειά μου να ξεπεράσω τον εαυτό μου για να δείξω ότι ακόμα αντέχω και ότι είμαι δυνατή ακόμα για τους άλλους και για μένα. Γιατί μία καινούργια δυσκολία είχε ξανάρθει και έπρεπε να την περάσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο για να γελάσουμε ξανά. Λοιπόν, οπότε η Κατερίνα μεγαλώνει και πλέον αποκτάει δική της σκέψη και έχει το δικό της ψυχισμό, χωρίς όμως να έχει χάσει την πρώτη Κατερίνα από το πρώτο μέρος. Σε αυτό το σημείο θα καλέσω πάλι τις 2 κοπέλες να διαβάσουν από το δεύτερο μέρος της συλλογής αυτά που έχουν επιλέξει. Εκτέλεση καθήκοντος. Χορεύανε οι γλάροι γύρω από το ηλιοβασίλεμα, τον τρελό χορό της γραφής. Στο στόμα τους κρατούσανε σύμφωνα και φωνήεντα μιας γλώσσας άλλης. Μόλις τη θάλασσα τα έριχναν, κύματα οι λέξεις σηκώνονταν πάνω στο πλοίο. Ο καπετάνιος όμως, επιδέξια, το πηδάλιο κρατάει μέσα στη φουρτούνα. Με τους γλάρους συντροφιά, σε ένα λιμάνι φτάνει, γεμάτο στίχους νέων ποιητών.
Οι γλάροι χόρευαν γύρω από τον τρελό χώρο της γραφής, τα γραφόμενα, τα γεγονότα. Όμως, έχει πει ο Επίκτητος ότι δεν είναι τα γεγονότα, αλλά είναι ο τρόπος με τον οποίο βλέπουμε τα πράγματα. Είναι η ερμηνεία των γεγονότων που γεννά σκέψεις και συναισθήματα, όχι τα ίδια. Τα πράγματα είναι ουδέτερα μόνα τους. Άρα, στο στόμα τους κρατούσαν σύμφωνα και φωνή ήταν μιας γλώσσας άλλης. Τα ερμήνευσαν. Πώς τα ερμήνευσαν? Μόλις τη θάλασσα τα έριχναν, η θάλασσα συμβολίζει το συναίσθημα, μόλις τη θάλασσα τα έριχναν, κύματα οι λέξεις σηκώνονταν πάνω από το πλοίο. Οπότε, όταν αυτά τα ρίξω στη θάλασσα, την ερμηνεία μου, αν είναι έντονη, αν με φορτίσει αρνητικά, θα σηκωθούν κύματα. Θα αισθανθώ να φουρτουνιάζει το συναίσθημα στην καρδιά. Όμως ο καπετάνιος, επιδέξια το πηδάλιο κρατάει στη φουρτούνα. Ο καπετάνιος νους, γνωρίζει και ισορροπεί. Γνωρίζει ότι το ταξίδι είναι καθήκον, εκτέλεση καθήκοντος ο τίτλος. Αν το ακολουθήσεις με θάρρος, θα φτάσεις στο λιμάνι. Γράφεις, Αλίνα, με τους γλάρους συντροφιά σε ένα λιμάνι φτάνει, γεμάτο στίχους νέων ποιητών. Θα φτάσεις στο λιμάνι, εκεί που είναι γεμάτο έμπνευση, φρεσκάδα, νιάτα νέων ποιητών, πάθος, όρεξη, δημιουργία. Οπότε, εκτελώντας το καθήκον μου, σπάω τη ζώνη ασφαλείας μου, βγαίνω από την ασφαλή μου περίμετρο, από την ασφαλή περίμετρο της πραγματικότητάς μου, γνωρίζω ποιος είμαι, γνωρίζω το μεγαλείο της ύπαρξής μου, θυμάμαι. Άδεια καρέκλα. Κάθεσαι ακάλεστος, με τα πόδια σταυρωμένα, καπνίζοντας αργά, αλλοτενευρικά. Αυτή τη φορά δεν δέχομαι το τσιγάρο που προσφέρεις απλόχερα. Η καρέκλα παραμένει κενή και κόκκινη. Ξεφυσά τον καπνό ανενόχλητη. Όπου άδεια καρέκλα για μένα μπορεί να είναι ο καθρέφτης. Βλέπεις τον εαυτό σου. Άδεια καρέκλα μπορεί να είναι το ταβάνι. Σε μία άδεια καρέκλα μπορεί να κάθεται ο εαυτός σου απέναντί σου και να του λες ό,τι παράπονα έχεις από αυτόν όλα αυτά τα χρόνια. Ή οι συμβουλές που θα έδινες στον πρώτερο εαυτό σου και λόγω συνθηκών εσύ δεν ακολούθησες ποτέ. Στην άδεια καρέκλα μπορεί να κάθονται οι γονείς σου και να τους κάνεις παράπονα για όσα σου πρόσφεραν ή όσα δεν σου πρόσφεραν. Όχι υλικά. Κυρίως συναισθηματικά. Στην άδεια καρέκλα μπορεί να κάθεται ο οποιοσδήποτε ή και κανείς. Αλλά κυρίως κάθεται ο εαυτός μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Δέσποινα. Πάτη, έχεις επιλέξει κάτι ακόμα? Ένα ακόμη και εντυπωσιάστηκα γιατί το επόμενο, ο ακροτηριασμός, μου γέννησε αυτές τις σκέψεις που μόλις ανέφερε η Δέσποινα. Ένα άλλο ποίημα. Ακροτηριασμός, λοιπόν. Αγκάθια περιβάλλουν το κορμί σου, έτοιμα να ορμήσουν σε κάθε μου βήμα. Θυμός ποτίζει τις ρίζες σου, μαύρα άνθη γεμίζουν τα κλαδιά σου, δώρα στη μοναξιά μου. Να σπάσω θέλω την πόρτα του μυαλού σου, πόνος να τρέξει και χολή, μήπως και γιατρευτώ μαζί σου απ' τις πληγές. Να σε λησμονήσω χωρίς άλλο, μικρός ακροτηριασμός. Ένα χέρι κομμένο από τον ώμο, από τον αγκώνα έστω, πασχίζει ακόμα την πόρτα σου να ανοίξει. Και όλη αυτή τη σχέση με τον άλλον που τελικά καθρεφτίζει τη σχέση με τον εαυτό μας. Αυτό ακριβώς είδα κι εγώ εδώ. Ξανά η πόρτα και το πέρασμα, που είναι πάλι κομβικό σημείο. Και θα γιατρευτούμε μαζί, γιατί γράφεις, μήπως και γιατρευτώ μαζί σου από τις πληγές. Άρα πρέπει να σε γνωρίσω, να γνωρίσω εμένα και να γιατρευτούμε μαζί. Αυτά. Δέσποινα. Λοιπόν, η αμέσως επόμενη επιλογή μου είναι το ποίημα «Ένας άνδρας», που όπως είπα και σε σένα, προτίμησα λίγο να τα αλλάξω και να πω «ένας άνθρωπος». Οκ, δεκτό. Τουλάχιστον στο δικό μου το μυαλό. Τι κι αν σ' απογοήτευσαν οι άνθρωποι, μόνο σου πού θα πας? Να επισκέπτεσαι τις νύχτες καθημερινά, κρεβάτια φτιαγμένα από ξύλο εγκαταλελειμμένο. Το φαγητό σου μετρημένο, 2 ελιές σε ένα τάπερ. Στο χερούλι μιας βέσπας μετράει τον άνεμο. Αγρίμη η καρδιά σου, βρυχάται σε όποιον τολμά να την πλησιάσει, έστω να την κοιτάξει. Στην αγκαλιά που σχηματίζουν τα κλεισμένα σου μάτια, ένα μικρό αγόρι κουρνιάζει και εσύ βυζένεις σαν χόρταγα το δάχτυλο. Δεν είναι τυχαίο που όποτε νιώθουμε μόνοι στη ζωή, γυρνάμε στην παιδική μας ηλικία, αναπολώντας τις στιγμές εκείνες,
παρόλο που δεν είμαι λάτρης ή νοσταλγός του παρελθόντος, δεν είπα ποτέ «Α, τον παλιό καλό εκείνο καιρό». Όχι. Σπάνια γυρίζω στην παιδική μου ηλικία. Παρόλα αυτά, μέσα από αυτό το ποίημα βλέπεις τη μοναξιά ενός ανθρώπου που ενώ θέλει να εκφραστεί, είναι κάτι πάντα που τον κρατάει πίσω. Ίσως οι κοινωνικές επιταγές, αυτά που όρισε η κοινωνία ότι πρέπει να γίνονται, που συνήθως είναι υποκριτικά τοποθετημένα και οριοθετημένα. Είναι η συναισθηματική του ολιγορία. Πολύ ενδιαφέρουσες ερωτήσεις, Κάπως τον νιώθω, γιατί οφείλω να ομολογήσω ότι είμαι ένας μοναχικός άνθρωπος με κοινωνική διάθεση, παρόλο που δεν νιώθω μοναξιά. Παρόλα αυτά, μέσα στη μοναξιά μας ή μέσα σε ένα κικαιώνα προβλημάτων που μπορεί να αντιμετωπίζουμε, που κάποια από αυτά μπορεί να είναι και προβληματισμοί απλώς, να μην είναι πραγματικά προβλήματα, απλά εμείς έχουμε την τάση να μεγαλοποιούμε το κάθε τι που μας συμβαίνει. Ουσιαστικά είμαστε μόνοι μας. Το βράδυ, δηλαδή, όταν κλείνουν τα φώτα και πέφτει η νύχτα, η οποία σπανίως είναι καλή σύμβουλος, κάπως σε μπερδεύει, είμαστε μόνοι μας. Οπότε, εκείνη τη στιγμή γυρνάμε λίγο στην παιδική μας ηλικία, ψάχνοντας, έστω και για λίγο, μία ανακούφιση στην πατρική ή μητρική αγκαλιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Δέσποινα. Και να ευχαριστήσω πάρα πολύ τα κορίτσια που είχαν το θάρρος να υπερασπιστούν δημόσια την επιλογή τους και να μιλήσουν ανοιχτά και με πολύ θάρρος και τόλμη για τις σκέψεις τους. Από μένα είναι θράσος, δεν είναι θάρρος απλώς. Και εγώ θα σας ξανακαλέσω αν υπάρχει κάποιος που θέλει να πει κάτι ακούγοντας αυτές τις σκέψεις. Κυρία Ναι, βεβαίως. Βεβαίως. Είπε ότι όταν πρωτοδιάβασε τη συλλογή σας, στεναχωρήθηκε και το άφησε. Γιατί το αισθάνθηκε αυτό? Γιατί αρχικά γνωρίζοντας και για την Όσο, συνέδεσα τα γραφόμενα, όλα όσα αισθάνεται, τις σκέψεις της. Είναι μελαγχολικό, μιλάει για θάνατο πάρα πολλές φορές, μιλάει για κομβικά σημεία, μιλάει για ακροτηριασμό. Και συνέδεσες αυτό που διάβασες με την Όσο της συγγραφέας. Και τώρα θέλω να ρωτήσω εσάς. Ναι. Εσείς όταν γράφατε, είχατε την Όσο στην ψυχή σας και στο χέρι σας? Την είχα στο σώμα, καταρχήν. Ναι. Είναι μια συλλογή η οποία γράφτηκε σε μια πολύ δύσκολη περίοδο της ζωής μου. Αρκετά από αυτά τα ποίηματα είναι μέσα από το νοσοκομείο. Αλλά θέλω με ενδιαφέρει περισσότερο να μπορεί ο αναγνώστης να δει τον εαυτό του. Γιατί η ποίηση είναι προσωπική, πάντα, ξεκινάει από το δικό μας το βίωμα, από το βίωμα του συγγραφέα, του ποιητή, αλλά δεν είναι ιδιωτική. Δεν έχει σημασία να φύγει από μένα και κάποιος άλλος να δει κάτι δικό του εκεί. Τότε αποκτά νόημα. Θέλω να ρωτήσω, υπάρχει κάποιο από τα ποίηματά σας που ξεχωρίζετε εσείς προσωπικά? Ναι, έχω και εγώ ένα αγαπημένο. Θέλετε να το ακούσετε? Τα κουτιά της αλήθειας. Πες μου τι να συγχωρήσω. Η σιωπή σου ένας Αύγουστος χωρίς φως. Για το ανώνυμο αίμα στις φλέβες μου, που το όνομά του από πόνο σιωπάς. Πέτρες ρίχνω στα πόδια μου, με σκληρή μανία τα χτυπώ, μην μπορέσουν να με φέρουν σε οποιαδήποτε χαρά ζητώ. Αν ολόκληρη με αφανίσω, θα μείνεις μόνη εσύ, με τα κουτιά της αλήθειας κλειδωμένα, στους αλεμμένους σου μυαλού το βυθό. Ίσως αν με συγχωρήσω, το ανώνυμό μου αίμα να αγαπήσω, την ύπαρξή μου τότε πάψω να μισώ. Δικαίωση να βρούνε οι πληγές σου και η ζωή ένα σκοπό.
Θέλει κάποιος να πει έτσι, να κάνει κάποιο σχόλιο, να μοιραστεί κάποια σκέψη. Έξω από το νοσοκομείο, σε φάση αποκατάστασης, ναι. Είναι υποκειμενικός παράγοντας η ποίηση. Ορίστε. Είναι υποκειμενικός παράγοντας η ποίηση. Δηλαδή. Διαβάζετε εσείς, το αισθάνεστε διαφορετικά. Το διαβάζω εγώ, το αισθάνομαι διαφορετικά. Απλούστατα πάντα έγινε και στο πώς, σε τι κατάσταση ψυχολογική βρίσκεται ο καθένας. Φυσικά. Ναι. Φυσικά. Παρ' όλα αυτά είναι πολύ εκφραστικά τα ποίηματά σας, εξαιρετικά. Επιτρέψτε μου δηλαδή να... και θεωρώ ότι αποτελούν μάθημα για όλους μας, για να παίρνουμε θάρρος και να προχωρούμε περισσότερο. Πιο μακριά, πιο κοντά. Γιατί δεν υπάρχει άλλο που να πληρωθεί. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Ευχαριστώ. Η ποιητική λοιπόν συλλογή αυτή, έτσι, να πω δύο κουβέντες, είναι μια οδή σε εκείνους τους ανθρώπους που μας καθορίζουν. Έτσι. Χαράζονται μέσα μας και μας, είτε το θέλουμε και μας κάπως μας σταμπάρουν, είτε το θέλουμε είτε όχι. Και κουβαλάμε το όνομά τους μαζί με το δικό μας. Έτσι. Στη συλλογή υπάρχει όσμωση. Έτσι, υπάρχουν δύο Κατερίνες που μετά γίνονται μία, αλλά φέρνει πάλι και την μικρή Κατερίνα μέσα της. Είναι δύο η αναγνώριση ότι η κάθε μία έχει τη δική της υπόσταση, έχει τη δική της σκέψη, όπως και στο τέλος γίνονται μία, που είναι ένα ολοκληρωμένο άτομο. Και θα συνεχίσουν να συνυπάρχουν στη ζωή αυτή. Όπως σας είπα και προηγουμένως, τα ποίηματα αυτά γράφτηκαν σε μια πολύ ταραγμένη περίοδο και αποτυπώνουν προσωπικό βίωμα, αλλά αυτό που ενδιαφέρει είναι ο κάθε αναγνώστης να βρει τη δική του Κατερίνα. Να βρει το δικό του άνθρωπο που τον επηρέασε, τη δική του μορφή που τον διαμόρφωσε και τον θεωρεί σημαντικό. Και μέσα από αυτόν να μπορέσει να καταλάβει και τον εαυτό του. Και έτσι να πορευθεί μαζί του, να το συγχωρήσει ενδεχομένως, να το γνωρίσει, έτσι, να έρθει σε ειρήνη, το κυριότερο απ' όλα. Και με αυτόν τον τρόπο να έχει και περισσότερη αυτογνωσία. Θέλω να ξαναπώ ένα μεγάλο ευχαριστώ και να κλείσω, αλλά να κλείσω, παύλα, ανοίξω την συζήτηση, αν υπάρχει ενδιαφέρον, με μία συνομιλία δική μου, τολμηρή είμαι, με τον μεγάλο ποιητή Κωνσταντίνο Καβάφη. Και αποχαιρέτα την Αλεξάνδρεια που χάνεις κάθε βράδυ στο όνειρό σου, ή μήπως δεν κοιμάσαι, την εξαίσια μουσική, συνοδεία στις σπονδές και τις αφιδείς προσφορές των αθώων. Τον αόρατο θίασο, όπως τον χειροκροτούν οι ψυχές των γενναίων θεατών. Ίσως επιστρέψει μια μέρα ηλιόλουστη, που θα φυσά το πρωινό αεράκι. Μια μέρα χωρίς έγνοια για τα ανθρώπινα ή τα άλλα από χώμα φτιαγμένα. Και πάλι σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Η Αλίνα έχει εδώ πέρα τη συλλογή της και ό,τι έσοδα μαζευτούν θα πάνε στο Σύλλογο Σκλήρης Καταπλάκας Αθηνών και μέσα βρίσκεται μπουφές, καφές, να πιείτε, να συζητήσετε ό,τι θέλετε. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Βέβαια, έχουμε λίγο στο κλείσιμο, αλλά θα ζητήσω... Δεν πειράζει, παρακαλώ. Θέλω να ρωτήσω την ποιήτρια και ίσως να μας απαντήσει και η Λίνα σε αυτό. Εσείς ξεκινήσατε να γράφετε μέσα στην ασθένεια. Έγραφα.
πάρα πριν. Γράφεται πριν. Οι ποιητικές συλλογές δηλαδή είναι. Όχι, οι ποιητικές συλλογές ήταν μετά το. Ήταν μετά το. Απλά, κοιτάξτε, ακόμα και η αναφορά στη Γόγου που ξεκινάτε με τη Γόγου, ναι. Έχουν γενικότερα μια διάθεση καταθλιπτική, θα έλεγα. Ναι. Ακόμα και η τελευταία αναφορά που κάναμε στον Καβάφη, πάλι καταθλιπτική είναι η αναφορά. Θέλω να μου απαντήσει η Ειρήνα κατά πόσο βοηθάει αυτή η διάθεση καταθλίψεως ή γενικότερα της κατάπτωσης, ψυχικής κατάπτωσης στην ασθένεια. Δηλαδή, μήπως όλο αυτό επιβαρύνεται την ασθένεια με τη διάθεση που έχετε την καταθλιπτική, γιατί καταθλιπτικά τα ποίηματα δεν συζητάμε. Αν και δεν νομίζω ότι ήθελε τόσο πολύ αλληγορία από τις δύο ερμηνεύτριες, από τις δύο κυρίες. Είναι πιο ξεκάθαρο το νόημα των ποίηματων σας. Ναι, σαφέστατα. Και δεν έχει να κάνει με επιφάνεια ή με εμβάθυνση. Έχει να κάνει όμως, γενικότερα υπάρχει ένα πέπλο στεναχώριας από όλο αυτό. Λογικό είναι, γιατί όταν βρισκόμαστε σε μια δυσμένεια, υπάρχει μια διάθεση, ας πούμε, καταθλιπτική. Βοηθάει αυτό όμως, Λίνα? Η κατάθλιψη δεν βοηθάει γενικά κανέναν άνθρωπο, όμως εδώ έχει βιολογικό υπόστρωμα πρώτον από τις βλάβες οι οποίες προκαλούνται στον εγκέφαλο, επηρεάζεται σαφώς και το συναίσθημα. Πολλοί ασθενείς δεν είναι μόνο καταθλιπτικοί, είναι και μανιακοί, υπομανιακοί και διπολικοί. Αυτό υπάρχει οργανικό υπόστρωμα γι' αυτό και μετά είναι η συνειδητοποίηση της νόσου. Όταν σκέφτεσαι ότι καταρχήν η μακροχρόνια χορήγηση φαρμάκων, μετά υπάρχει αντιδραστική κατάθλιψη, στο άκουσμα της νόσου επέρχεται ένας θάνατος εντός εισαγωγικών. Το βλέπουμε πάρα πολύ συχνά εμείς οι γιατροί που το αντιμετωπίζουμε αυτό, όπως και εσείς αν και κάποιος της οικογένειας ή ο ίδιος ο πάσχων. Υπάρχει μια μεγάλη κινητοποίηση, σβήνει ο κόσμος, σβήνει η ζωή. Μετά αρχίζει ο άνθρωπος και προσαρμόζεται, αλλά μπορεί να υπάρχουν κάποια λειτουργικά προβλήματα στη ζωή του. Δηλαδή, οι άνθρωποι οι οποίοι πάσχουν ζουν συνεχώς μία αγωνία. Ένα, έχουν παρενέργειες από τα φάρμακα. Δεν μπορούν η ζωή τους να είναι ίδια με ένα μη πάσχον και αυτό μπορεί να μας το εξηγήσει και η Αλίνα. Γιατί αυτό σαφώς και προσπερνάς και προσπαθείς και γυμνάζεσαι και εκπαιδεύεσαι και προσπαθείς να συνεχίσεις τη ζωή σου, όμως οι πολύ καλοήθεις μορφές που δεν σε απασχολούν ποτέ στη ζωή σου είναι ένα 5%. Το υπόλοιπο 95% σαφώς και θα σε απασχολήσει σε πολλά στάδια της ζωής. Δηλαδή θες να γεννήσεις παιδιά, πρέπει ουσιαστικά να προγραμματίσεις, να διακόψεις τα φάρμακα, να φοβάσαι, να υπάρχει οικογενειακός προγραμματισμός για τις γυναίκες κυρίως. Αλλά όλο αυτό το πράγμα μαζί με τις οργανικές βλάβες σαφώς και δημιουργεί μια κατάθλιψη η οποία, γι' αυτό λέμε ότι πρέπει ουσιαστικά να είσαι δυνατός, να γυμνάζεσαι, να εκπαιδεύεσαι, να έχεις ψυχολογική υποστήριξη, κοινωνικές συναναστροφές. Αυτά τα οποία κάνει και η Αλίνα, η οποία θα σας πει... Εγώ θέλω να πω ότι όταν χάρισα το βιβλίο στον γιατρό, στον νευρολόγο το δικό μου, η πρώτη του ερώτηση ήταν «Θα πέσω από το μπαλκονί?» Είναι αναμενόμενο, γιατί καταρχήν, γιατί η ίδια η νόσος, όπως εξήγησε πάρα πολύ ωραία και η κυρία Μακρυγιώργη, δημιουργεί από ζητήματα, δηλαδή προκαλεί καταθλιπτικά συμπτώματα, έτσι. Αν λοιπόν υπάρχει και επίσης έχεις ήδη μια διαμορφωμένη προσωπικότητα και έρχεται και επιτείνει, δεν ξέρω αν διαφωνείτε μαζί μου, έτσι, κάποια πράγματα. Οπότε, εγώ θα πω από την πλευρά μου ότι το να μπορείς να τα εκφράσεις είναι τεράστια εκτόνωση. Είναι τεράστια εκτόνωση. Εμένα προσωπικά με βοήθησε πάρα πολύ να το αντιμετωπίσω αυτή την περιπέτεια. Πάρα πολύ. Εμένα η άποψή μου είναι να πω ότι εδώ ότι στο Σύλλογο έχουμε τη λέσχη ανάγνωσης, την οποία συντονίζω, έχω την τιμή να συντονίζω. Και στην ομάδα μας είναι και άνθρωποι σε πιο προχωρημένο στάδιο από μένα. Και συχνά μου λένε, δυσκολεύομαι να συγκεντρωθώ,
αλλά προσπαθώ. Γιατί είναι μία νόσος στην οποία πρέπει συνέχεια να πηγαίνεις κόντρα σε αυτό που φέρνει. Να προσπαθεί συνέχεια. Δηλαδή πρέπει συνέχεια να πηγαίνεις κόντρα, όχι, για το αυτονόητο. Δηλαδή δεν μπορεί κάποιος που δεν το έχει να καταλάβει ότι κάθε μέρα παλεύεις ενάντια στο αυτονόητο. Ότι δεν θα σταματήσω να διαβάζω και δυσκολεύομαι να συγκεντρωθώ. Για στο τέλος θα τα καταφέρω. Αλλά αν πεις ότι τώρα παρετούμε, το έχεις χάσει το παιχνίδι. Το έχεις χάσει το παιχνίδι. Και σε αυτή την ομάδα αυτό κάνουμε. Τα παιδιά αυτό κάνουν. Διαβάζουν ή χρησιμοποιούν πάρα πολύ το audiobook να ακούνε. Τους βοηθάει πάρα πολύ. Και μετά συζητάμε και αυτό προκαλεί νέο ενδιαφέρον να ψάξουν κάτι άλλο. Είναι μια συνεχής προσπάθεια. Το οποίο ακούγεται τρομακτικό στα αυτιά ενός ανθρώπου που δεν το έχει. Αλλά θέλω να πω ότι είναι καλύτερα να προσπαθούμε από το να παρετούμαστε. Εκεί θέλω να καταλήξω. Τέλεια. Οπότε. Μπορείτε να περάσετε να πάρετε το καφεδάκι σας. Ευχαριστώ πολύ.